Βρισκόμαστε στην νοτιοανατολική Αττική, στην Κερατέα, 53 χιλιόμετρα από το κέντρο της Αθήνας, και μπροστά μας βλέπουμε το Βρωμοπούσι. Όχι, η παραλία δεν πήρε το όνομά της από το αγγλικό πούσι, αλλά από το αρβανίτικο πούσι, που σημαίνει πηγάδι. Όσο για το βρωμό στην αρχή της λέξης, δεν γνωρίζω την προέλευσή του, αλλά η παραλία μόνο βρώμικη δεν είναι, αφού εξάλλου σε αντίθεση με αυτό το όνομα μετατράπηκε τη δεκαετία του 1980 στο πιο έβυχο καλοπήγαδο. Πρόκειται για μια παραλία καθαρή, αμμουδερή, με καταγάλανα νερά. Το πολύ καλό είναι ότι δεν βουλιάζει από κόσμο, ειδικά καθημερινή όπως σήμερα, που είναι πολύ ήσυχα. Όπως και η επόμενη παραλία, έχει θέα ολόκληρη τη Μακρόνισσο που βρίσκεται απέναντι. Η Τσονίμα,
όπως βλέπουμε εναέρια, είναι ακριβώς ο επόμενος κόλπος, είναι πιο ήσυχη, με βότσαλο άμμο και κρυστάλλινα νερά.